Μαζί μας μετά τον αγώνα με την Ολλανδία είναι ο Δημήτρης Κουμπάκης. Δημήτρη, επέστρεψε στη δράση, έχασε στα δύο πρώτα παιχνίδια μιας ενόχλησης που είχες. Πώς πήγε? Εντάξει, όπως φαίνεται και το αποτέλεσμα, κερδίσαμε, οπότε πήγε μια χαρά. Θέλαμε την νίκη, να προκριθούμε. Εντάξει, ήθελα προφανώς να παίξω με την ομάδα μου, με τους φίλους μου. Οπότε είχα ένα ακόμα χειρότερο. Πέρα ότι ήθελα να κερδίσω, ήθελα να παίξω και μαζί τους. Πήραμε το αποτέλεσμα, προχωράμε. Σου ακύρωσαν το πρώτο γκολ, αλλά το δεύτερο μέτρησε. Ήταν έτσι μια... Το δεχόμαστε, επιτέλους ήρθε. Εντάξει, για να και ξανά να θέλετε, το ξαναβάζαμε, δεν πειράζει. Μια χαρά, μπήκε όλα καλά. Η Ολλανδία το πάλεψε. Νιώσατε πίεση καθ' τη διάρκεια του παιχνιδιού? Σίγουρα είναι μια πολύ ανταγωνιστική ομάδα και είμαστε προετοιμασμένοι γι' αυτό, δεν τα παρατάνε. Ξέραμε ότι και πίσω 5 γκολ να ήταν, θα συνέχιζαν να πιέζουν, να κάνουν, να προσπαθούν. Ήμασταν συγκεντρωμένοι καθ' όλη τη διάρκεια του παιχνιδιού, πιστεύω, και το επεξεργαστήκαμε. Ευχαριστούμε πολύ, συγχαρητήρια.